θυμάστε ένα διάλογο που έκαναν δυο απλοί αδελφοί που το λένε το ιεραντικό. Πήγαινε ένας να επισκεφθεί τον άλλον και σκέφτηκε αυτός που πήγαινε να επισκεφθεί τον άλλον να κάνει κάτι να τον αναπαύσει. Και σκέφτηκε και εκείνον να προλάβει να μην τον αφήσει τούτον να κουραστεί. Και όταν συναντήθηκαν και δυο, σαν να έκαναν παράπονο, λέει: μα ερχόμουν εγώ, λέει, και ήρθες και μου πήρες το μισθό μου. Του λέει: αδερφέ, χωράει και εμένα ο παράδεισος, μόνο εσένα. Και παρουσιάζεται άγγελος Κύριου μπροστά τους και τους λέει: αυτή η αίρηση μόνο, όσος μη ευωδίας ανέληθε στο ουράνιο θυσιαστήριο εμπροσθέν του Θεού. Αυτή η άμυλα που κάνετε τώρα, να περισσέψει ο ένας τον άλλον στην αγάπη, ανέβηκε στο θρόνο του Θεού σαν ευωδία, σαν θυσία.